Να πάω κάτω. Όχι, αλλαγή. Όχι, εκεί τώρα κάτω. Πάμε στο Παναγιώτη. Αμέσως 2 οχήματα με 6 άνδρες πέφτανε και με τη βοήθεια του ΕΚΑΒ, των καθηγητών της κοπέλας και των φυλάκων του κάστρου μεταφέραμε την κοπέλα στο ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ που περίμενε και την παρέλαβε. Έχει τις αισθήσεις της, μιλάει κανονικά, έχει επαφή με το περιβάλλον, ελπίζω ότι δεν είναι κάτι σοβαρό. Ήταν δύσκολη πάντως η παρέμβασή σας, γιατί τα σκαλιά οπωσδήποτε ήταν ιδιαίτερα δύσκολη να τα κατεβείτε και να τα ανεβείτε βέβαια. Όλοι ξέρουμε τα σκαλιά του Παλαμιδίου, είναι πολύ απότομα. Από ποιο σχολείο